Κύριε και κύριοι, φίλε και φίλε του. Φίλε και φίλε. Ένα μόνο βλέπει, γεια σου Κωστά, τι κάνεις. Φίλε και φίλοι του αθλητισμού, φίλε και φίλοι του μπάσκετ, φίλε και φίλοι τη Λίγκα Μπασκετάκη. Καλώς ήρθατε σε μία ακόμα αναμέτρηση. Πιο συγκεκριμένα την αναμέτρηση μεταξύ Respect και Phoenix BC. Phoenix BC προέρχονται από ήττα με 65-72 έναντι στην Ουσία του Τσόνια. Είναι μία φορμαρισμένη ομάδα, βρίσκεται στο 6-3. Παρά το γεγονός ότι προέρχεται από ήττα, ενώ υπάρχουν οι πρώτοι πόντοι για τους Respect που καταφωνεί. Οι Grizzlies και τους Respect έχουν 9-0. Είναι η μοναδική ομάδα που παραμένει αίτητη στη Development League μαζί με τους Μπασκετόσαυρους σε διαφορετικό όμιλο. Πέφτει η πρώτη πόλη μέσα στη ρακέτα και για τους Phoenix τώρα. Ο Λίζος πάει μέχρι μέσα, θα στοχίσει, υπάρχει rebound. Άβολη σιωπή από τον speaker. Τώρα θα υπάρξει επαναφορά για τους Phoenix. Τώρα δούμε. Ο Σακύρος. Ο Λυκίδης. Πάει μπάλα στον ψηλό μέχρι μέσα. Το στοχίζει αυτός. Στο Κλέμπος, ο οποίος μας έκανε κάποιες δηλώσεις προηγουμένως. Μπορείτε να τις βρίσκετε στη σελίδα μας στο Facebook. Για το επερχόμενο παιχνίδι, τότε επερχόμενο, τώρα νυμ παιχνίδι, δεν μπορεί να υποθεί αυτό. Ο Αξάς για τους Respect μας έκανε κάποιες δηλώσεις από μέρους του για τους Respect. Μας ο κύρος θα πάρει το screen, τον Ρίδα τώρα απέναντί του, υπάρχει η μπάλα, θα πάει τον Βασιλείου. Ένα lay-up απέναντι σε ψηλότερο αντίπαλο. Θα δικαιώσει τον Φελουκίδη, 4-4. Σας θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι, λαμβάνοντας μια πολύ ωραία πάσα στην κίνηση. Όμορφο μπάσκετ και ψηλό σκορ σε αυτά τα 1-45. Ο Γεράκης, Μασαργύρος κοντά στον Ανδρεάδη απέναντί του. Με πιο ψηλό σχήμα η Phoenix. Jump shoot τον έπαιξε στις τρίπλες, θα στοχίσει. Υπάρχει επιθετικό rebound από τον Σκλέπο. Σκλέπος απόψε ενδέχεται και αναμένεται να κυριαρχήσει στις δύο ρακέτες. Πάει μέχρι μέσα, θα στοχίσει ο Καλογεράκης. Τώρα θέλει να τρέξει ο Τέισον στην κίνηση. Πολύ όμορφη προσπάθεια από τον Χατζάκη. 8-4, double score στον Καρίνα. Καλογεράκης. Λουκίδης με τον Αξά απέναντί του, θα πάρει το screen, δεν υπάρχουν αλλαγές, Αξάς τον ακολουθεί, τώρα θα αλλάξει, καθώς πήγε μέσα στη ρακέτα ο αντίπαλος. Υπάρχει προσπάθεια για rebound και τελικά θα το πάρει ο Χατζάκης. Έκανε μια προσπίση για baseball pass, ο Αξάς είχε βγει στην απέναντι πλευρά, τζίνησε για 3, άστοχος. Αξάς το rebound, πάει να βγάλει μια πάσα στον Ρίδα, δεν θα καταφέρει. Στον Αμυρίδη δηλαδή. Άλλαξα λίγο το όνομα. CIA έπρεπε να δουλεύω. Τζίμι, σου διατρής αστόχησε προηγουμένως. Τώρα θα ευστοχίσει από την κορυφή, είναι καλό τώρα. 11-4 με τη συμπλήρωση 3 λεπτών στην αναμέτρηση. Καλογεράκης. Στον Μολίδο απέναντί του. Φτάει η γραμμή των τριών πόντων, θα εκτελέσει, θα αστοχίσει. Βασιλείου. Αξάς από την αριστερή τέργα θα βγάλει μια πάσα στον Αμυρίδη. Αξάς τραγουδιστής εκτός γηπέδου, μαέστρος εντός γηπέδου. Κάπως έτσι πάει η φάση. 13-4. Οι Respect έχουν χτίσει μια διαφορά 9 πόντων στα πρώτα 3,5 λεπτά. Πάρει ένα screen, δεν υπάρχουν αλλαγές. Είναι η δεύτερη φορά που συμβαίνει αυτό να παίρνει screen πάλι στον Αξά. Με τον Αξά αντίπαλο και ο Αξάς να μην αλλάζει. Στον παίκτη του Βασακύρος, σου για 3. Κόντρα στο απλωμένο χέρι του Πολίζου, άστοχος. Θέλει να τρέξει τώρα ο Αξάς. Σταυρωτές, πάει να βγάλει την πάσα στον Αμυρίδη, δεν τα καταφέρνει. Κατοχή είναι εκ νέου για τους Respect. Είναι 17 δευτερόλεπτα τώρα. Τζάκης στο για 3, άστοχο, την μπάλα μπήκε και βγήκε. Ο Αμυρίδης θα πάει στο σκόρι μπάουλ. Καταχειροκροτούμενος από τον πάγκο, σκοράρει άλλους 2 πόντους, 15-4.
Σιδεράκης. Ως ο κύριος. Ωραία πάσα. Υπόγειο lay-up. Δεν θα δικαιώσει τον Παπαβασιλείου, ο οποίος θα χάσει. Τζίμι θέλει να βγάλει την πάσα στον Αξά. Θα γίνει φανταστική προσπάθεια. Φανταστικό teamwork από τους respect. Με τελικό αποδέκτη τον Μυρίδη. Άλλαξε την μπάλα στα 4 πέμπτα της ομάδας που βρίσκεται στο παρκέ. Τέσσερις παίκτες συνεργάστηκαν αστραπιαία, πάρα πολύ γρήγορα. Η μπάλα θα πάει ξανά στη ρακέτα, ωραία πάσα στον Μπαστακύρο στα 1 δευτερόλεπτο καθώς τέλειωνε η επίθεση. Καλή επίθεση, με καλό time management. Τζίμι δεν θα πάρει το shoot. Shoot για 3 στο Αξάς. Ούτε αυτό θα ευτοχίσει. Μασακύρος πάει μέχρι μέσα. Ενδεχομένως θα ήθελε να πάρει φάουλ και τα κατάφερε. Κίδης. Φάουλ που έχει χρεωθεί στον Χατζάκη. Ο Κίδης έχει τώρα την ευκαιρία να στοχεί στην πρώτη να αυξήσει το ενεργητικό της ομάδας του. Αυτό ήταν το πρώτο φάουλ που είδαμε στο παιχνίδι. Ένα ακόμα indicator για το πόσο ανοιχτό είναι το παιχνίδι που βλέπουμε μέχρι στιγμής. Έστω στη δεύτερη. Ο Φελουκίδης. 17-5. Διαφορά στους 12. Μέσα ο ξένος. Ο Μυρίδης. Στα 13 δευτερόλεπτα μπερδεύονται οι παίκτες των respect. Σουτ για 3, εύστοχο όμως. Τον ξένο. Έχει σηκωθεί ο Μολυβιάτης και ξεσταίνεται σιγά σιγά από τους respect στον πάγκο. Κάνει κάποιες διατάσεις. Ενδεχομένως να περάσει και να αλλάξει κάποιον ψηλό. Έχει μυθικό rebound. Και τώρα ο Αξάς θα πάρει την μπάλα, αλλά δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει. Ένα λάθος για τους respect. Σκορ μετά από 6 λεπτά είναι στο 25, quadruple σκορ στην Sonic Arena. Ένα ακόμα screen θα δώσει ο ψηλός. Πάλι δεν άλλαξαν οι άμυνες του respect. Ο Μυρίδης πάει μέχρι μέσα, θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι, καθώς ο προσωπικός του αντίπαλος Βασακύρος είχε πάει για το κλέψιμο. Πούσαρε λίγο παραπάνω από ότι έπρεπε, όπως αποδείχθηκε. Βασακύρος. Τώρα θα πάει στην κορυφή, σου για 3, άστοχος. Ο Παπαβασιλείου ήταν σύγχρονος ψηλός, σουτάρι και τρίποντα. Αξάς. Ανάμεσα σε 2, ανάποδο lay-up, μέσα! Φανταστική προσπάθεια του Γιώργου Αξά. Πολύ δύσκολη. Ανάποδο lay-up με αλλαγή κατεύθυνσης ανάμεσα σε 2 αντιπάλους. Σκλέπος, Αλογεράκης. Μέχρι μέσα θα στοχίσει αυτή τη φορά. 24-5 παραμένει. Μυρίδης. Μέχρι μέσα. Μάστηκα για κάτι πάρα πολύ εξεζητημένο. Περίμενα ο Μυρίδης να κάνει ανάποδο lay-up, έτσι όπως πήρε την μπάλα σε εκείνη την φάση. Η πρόθεσή του ήταν να βγάλει πάσα, την έβγαλε, αλλά η μπάλα βγήκε εκτός. Όχι, σας τα λέει με τον ρεφ. Η κατοχή είναι για τους respect με 14 τώρα. Θυμίζουμε, έχει γίνει μόλις ένα φάουλ στο παιχνίδι. Ξένος. Μυρίδης με αρκετό χώρο μπροστά του, το εκμεταλλεύεται, στο για 3 άστοχος. Υπάρχει rebound. Από τον Τζαφέρη. Ο Σακύρος. Σουτάρι φωνάζει ο Δήμιο του Μπάγκο. Εντυπωσιακό μπλοκ από τον Αυδίδη. Είχε κόντρα σε όλους ο Κάρτον Φίνιξ. Υπάρχει λάθος όμως. Λάθος στο λάθος. Ξανά η μπάλα για τους respect. Ο Σακύρος δεν θα πάρει την μπάλα, δεν θα πάρει την μπάσα, η μπάλα θα βγει εκτός. Είναι για τους Phoenix. Ξας θα περάσει εκτός. Ο Τρούδης θα τον αλλάξει.
ένας ακόμα guard, ενώ υπάρχει η σούτ για 3 από τον Μασακύρο έστοχο. Τώρα θα δυσκολήσουν από τους 5 δικούς τους πόντους η Phoenix. Η μπάλα χαμηλά στη ρακέτα, είναι έστοχος ο Χλατζής. 26-8. Έχουμε περάσει τα τελευταία 1-35. Και να βγάλει μια πάσα, αλλά μπάλα πήγε μόνο εκεί που ήταν παίκτης. Τον respect ο Μολυβιάτης. Κατοχή ξανά αλλάζει, Μασακύρος. Ένας γκάρντ ο Μασακύρος που έκανε πολύ καλό παιχνίδι ενάντια στους Super Seattle Sonia μερικές μέρες πριν στο Μαντουλίδη College. Σωματοποιητήθηκε με 7 πόντους που αναλαμβάνουμε, 65-72. Σε ένα πολύ όμορφο παιχνίδι, πραγματικά. Ξένος. Υπάρχει φάουλ επιθετικό που χρεώνεται στον ξένο. Δεύτερο φάουλ των respect. Κανένα φάουλ για τους παίκτες του Φίνικα μέχρι στιγμής. Τελευταίο λεπτό για την πρώτη περίοδο. Μασακύρος. Ωραία πάσα, πήγε μέχρι μέσα, τράβηξε αρκετούς παίκτες πάνω του ο Σελουκίδης. Η μπάλα δεν θα μπει μέσα από το σου του Τζαφέρη, αλλά υπάρχει επιθετικό rebound, Καλογεράκης. Βασιλείου. Στα 5 δευτερόλεπτα στη weak side βρέθηκε ελεύθερος και το πήρε. Αστόχησε ο Καλογεράκης. Blockout πάνω για ο Τσάς, δεν χρειάστηκε κάτι τέτοιο. Αμυρίδης θα επαναφέρει. Πετρούδης θα κατεβάσει. Παίζουμε με ένα πιο ψηλό σχήμα η respect τώρα. Πολυβιάτης. Πάρει το screen, είναι με κοντύτερο αντίπαλο μπροστά του, αλλά έκανε λάθος πάσα. Με τελικό επίδοξο αποδέχεται τον ξένο, η μπάλα δεν θα πάει σε αυτόν. Η μπάλα θα βγει. Μασακύρος. Θα βγάλει την πάσα σε δεύτερο χρόνο. Το τέλος της πρώτης περίοδου. Μπάλα έχει πάρει στον Παπαβασιλείου, αλλά οι παίκτες των Phoenix δεν είχαν αντιληφθεί τον χρόνο που τελείωνε. Τελικό σκορ 26-8 μετά από 10 λεπτά. Οι respect παίζουν το παιχνίδι που παίζουν και τις προηγούμενες 9 φορές που έχουν κερδίσει στην Development League. Παίζουν γρήγορα, παίζουν πολύ ομαδικά. Χαρακτηριστική φάση η προηγούμενη στο πρώτο δεκάλεπτο, δεν θυμάμαι πότε ακριβώς. Πιάνομαι λίγο διάβαστος. Όπως την άχει, επιστρέφουμε σε πολύ λίγο για την συνέχιση του παιχνιδιού, για την δεύτερη περίοδο. Μείνετε μαζί μας.